Λεωνίδας Κουμάκης, νομικός συγγραφέας, αρθρογράφος και μέλος της International Hellenic Association, σήμερα φιλοξενούμενος στο News Hub. Γεια σας, κύριε Κουμάκη. Καλό απόγευμα. Κύριε Κουμάκη, πρόσφατα δημοσιεύσατε ένα άρθρο στη Huffington Post και είχε θέμα την δικαιοσύνη στην Τουρκία. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε τη συζήτηση σε όλα αυτά που αναλύεται στο άρθρο, αλλά με έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το σημείο που προσεγγίζεται τον τρόπο που λειτουργεί η δικαιοσύνη ιδιαιτέρως στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που αυτά με τη σειρά τους επηρεάζουν την κοινή γνώμη, αλλά και στο χώρο των πανεπιστημίων που όλα λογοκρίνονται, που διαμορφώνει έτσι τον τρόπο σκέψης και τη διαμόρφωση της συνείδησης της κοινωνίας. Κοιτάξτε να δείτε, πολλοί κόσμος εδώ στην Ελλάδα έχει την αίσθηση και την εντύπωση ότι στην Τουρκία λειτουργεί ένα κοινοβουλευτικό σύστημα και μια δημοκρατία δυτικού τύπου. Αυτό είναι λάθος. Στην Τουρκία έχει εγκαθιδρυθεί ένα σύστημα το οποίο είναι καθαρά δικτατορικό. Είναι ένα καθεστώς το οποίο έχει προέλθει από τη συνεργασία των Ισλαμιστών, των Γκρίζων Λύκων και της μαφίας, δηλαδή του υπόκοσμου του τουρκικού, και αυτό άρχισε να διαμορφώνεται στη δεύτερη δεκαετία της κυριαρχίας του Ερντογάν, γιατί η πρώτη του δεκαετία ήταν πρότυπο δημοκρατίας, δηλαδή με δεκανίκια η τουρκική δημοκρατία όπως προχωρούσε μέχρι το 2002-2003, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η τουρκική δημοκρατία όταν ιδρύθηκε το 1923 μετά τη συνθήκη της Λοζάνης προέβλεπε ένα και μοναδικό κόμμα. Αυτό της σημερινής αντιπολίτευσης του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος. Ένα μόνο κόμμα επιτρεπότανε. Όλα τα άλλα κόμματα που δημιουργηθήκαν στην Τουρκία προέρχονται από την ήτρα αυτού του μοναδικού κόμματος, με μία και μόνο εξαίρεση. Μία στα 100 χρόνια όλα τα κόμματα ήταν από την ίδια μήτρα, εκτός από ένα, το φιλοκουρδικό κόμμα των λαών, το οποίο δημιουργήθηκε το 2012, όταν ο Ερντογάν βρισκόταν στην κορυφή, κυριολεκτικά στο ζενίθ της φήμης του σαν δημοκράτης που θα επέβαλε στο μουσουλμανικό κόσμο τις αρχές της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Τότε όλοι φέρνανε σαν παράδειγμα την Τουρκία, σαν πρότυπο δημοκρατίας. Τα πράγματα για τον Ερντογάν άρχισαν να στραβώνουν. Τότε ακριβώς λοιπόν δημιουργήθηκε και το Φιλοκουρδικό Κόμμα των Λαών και φυσικά ελπίζανε από το καθεστώς ότι δεν θα μπορούσε να ξεπεράσει το όριο του 10% που ίσχυε τότε, τώρα έχει κατέβει στο 7%, το ελάχιστο όριο 10% για να μπει κανείς στο τουρκικό κοινοβούλιο. Έτσι λοιπόν, όταν αυτό άρχισε να αλλάξει το 2013 με αφορμή το πάρκο Γκεζί, όπου έγινε μια πραγματική κοινωνική επανάσταση εναντίον του καθεστώτος, το οποίο είχε την κρυφή ατζέντα των φαντασιώσεων της νεοοθωμανικής αυτοκρατορίας, αλλά την κρατούσε πάρα πολύ καλά, κρατούσε πάρα πολύ καλά κλειστά τα χαρτιά του, δεν φαινότανε προς τα έξω, και συνεπώς από το 2013 άρχισε το ξύλωμα. Έγινε το πάρκο Γκέζι, έγινε αυτή η κοινωνική επανάσταση. Στη συνέχεια το 2016 οργανώθηκε το αυτοπαξικόπημα για να μαζέψει το 2017 τις υπερεξουσίες στα χέρια του. Και από τότε άρχισε να μορφοποιείται και να γνωστοποιείται παντού και έξω από την Τουρκία το πραγματικό πρόσωπο του ισλαμοφασιστικού καθεστώτος της σημερινής Τουρκίας υπό τον Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Αυτό λοιπόν το καθεστώς έχει απόλυτη ανάγκη να ελέγξει τη δικαιοσύνη.
Και για το λόγο αυτό, όπως ξέρετε, στη σημερινή Τουρκία οι βουλευτές δεν έχουν κανένα λόγο. Στην Βουλή σήμερα, έτσι όπως είχε εξελιχθεί το καθεστώς, στέλνονται από την πλειοψηφία όλοι όσοι έχουν παρέχει υπηρεσίες στο καθεστώς που έχουν ποινικές συνέπειες. Δηλαδή, ο Σοϊλού, για να σας φέρω ένα παράδειγμα, ήταν υπουργός εσωτερικών, εγώ τον αποκαλούσα στα γραπτά μου και στα άρθρα μου υπουργό διαπλοκής, παρανομίας και εμπορίου ναρκωτικών, γιατί περί αυτού επρόκειτο. Έχει φωτογραφηθεί κατ' επανάληψη με δεκάδες μεγαλοβαρώνους, γνωστούς μεγαλοβαρώνους ναρκωτικών, και αυτή η φωτογράφηση συνεπαγότανε ασυλία στους μηχανισμούς δίωξης της τουρκικής εντός εισαγωγικών δημοκρατίας. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, όταν σταμάτησε να προσφέρει, να παρέχει τις υπηρεσίες του στον τομέα που ήθελε το παλάτι, στάθηκε στο κοινοβούλιο για να απολαύσει την ασυλία. Αυτό λοιπόν, να φανταστείτε, για να μπορέσετε να συγκρίνετε τη διαφορά, ο Οσμάν Καβάλα, ο άνθρωπος αυτός ο οποίος είχε πρωτοστατήσει στο πάρκο Γκεζί στην κοινωνική επανάσταση της Τουρκίας το 2013, και από τότε βρίσκεται στις φυλακές παρά τις αποφάσεις των Ευρωπαϊκών Δικαστηρίων Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ένας από τους δικηγόρους του, ο οποίος επίσης καταδικάστηκε χωρίς λόγο σε 17 χρόνια φυλακή, ο Τζαν Αταλάι, αυτός κατάφερε να εκλεγεί βουλευτής μέσα από τις φυλακές, στις εκλογές της πρόσφατης. Προσέφυγε λοιπόν στο Συνταγματικό Δικαστήριο της Τουρκίας και είπε: «Κύριε, εγώ είμαι βουλευτής, εξελέγην, απολαμβάνω βουλευτικής ασυλίας, άρα αφήστε με να βγω». Το Συνταγματικό Δικαστήριο της Τουρκίας πήρε μία απόφαση και είπε ότι πράγματι κακώς βρίσκεται στη φυλακή. Αυτό για το καθεστώς θα ήταν πανολεθρία αν εφαρμοζότανε. Οπότε φρόντισαν να βάλουν το ανώτατο ακυρωτικό δικαστήριο της Τουρκίας, το Yad Gitay, το οποίο είχε επικυρώσει την ποινή φυλάξη του Αταλάι, το οποίο είπε ένα τμήμα του, το τρίτο αν θυμάμαι καλά, ότι δεν δεχόμαστε εμείς αυτή την απόφαση και μάλιστα καταθέτουμε μηνύσεις εναντίον όλων των μελών του Συνταγματικού Δικαστηρίου. Ποια είναι η ταμπακέρα? Η ταμπακέρα είναι ότι ο Ερντογάν θέλει να καταργηθεί το Συνταγματικό Δικαστήριο, θέλει να ξανααλλάξει το τουρκικό σύνταγμα, το οποίο έχει αλλάξει ο ίδιος, έχει τροποποιηθεί καμιά 20 φορές το τουρκικό σύνταγμα από το 1982, και η τελευταία τροποποίηση ήταν το 2017. Για να πάρει με αυτό, πάντως, με αυτό τώρα που λέτε ότι το ανώτατο δικαστικό όργανο της χώρας, το Συνταγματικό Δικαστήριο, βγάζει μια απόφαση η οποία δεν γίνεται αποδεκτή, δείχνει ότι οι αποφάσεις δεν είναι δεσμευτικές για όλους και αυτό δείχνει και την ποιότητα σε όλη τη θεσμική λειτουργία. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό είναι μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση που αποκαλύπτει την εικόνα που βρίσκεται. Αν λοιπόν σε αυτό το επίπεδο συμβαίνει αυτό που σας περιέγραψα, φανταστείτε τι σημαίνει σε όλο το μήκος, σε όλο το πλάτος και σε όλο το βάθος της τουρκικής δικαιοσύνης. Επειδή έχουμε και τον επόμενο μήνα την επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου στην Αθήνα, θέλω να μείνουμε λίγο και στον τρόπο που το δικαστήριο, μάλλον η δικαιοσύνη σαν εργαλείο στα χέρια του Ερντογάν, λειτουργεί και σε πολιτικό επίπεδο. Δηλαδή κάνετε μία αναφορά στο παράδειγμα του Ιμάμογλου, που θέλω να αναφερθείτε λίγο σε αυτό, γιατί με μια δίχη παροδία κατάφερε να τον βγάλει εκτός μάχης. Ναι, να τον εξουδετερώσουν. Αυτό είναι μία τακτική, γιατί ξέρετε, στην Τουρκία οι εκλογές είναι νοθευμένες. Όσο και να προσπαθούν, εκτός από την οθεία, θέλουν να εξουδετερώσουν κάθε πιθανό πολιτικό αντίπαλο που μπορεί να αποκτήσει τέτοια ποσοστά ώστε θα είναι αδύνατο να τα καλύψουν με την οθεία. Ένας από αυτούς ήταν σίγουρα ο Εκρέμ Ιμάμογλου.
τον οποίο στην αρχή της πολιτιστικής του σταδιοδρομίας τον κατηγορούσαν σαν Έλληνα. Θα ψηφίσετε Έλληνα, γιατί, διότι προέρχεται από τον Πόντο, έχει τις ρίζες του σε ένα χωριό που το 95% των κατοίκων, όπως και ο Ερντόγαν. Στο χωριό του Ερντογάν το 95% των κατοίκων ήταν πόντιοι χριστιανοί, διέως εξισλαμισέντες. Το ίδιο ακριβώς συνέβαινε και με την καταγωγή του Ιμάμογλου και γι' αυτό το λόγο τον κατηγορούσαν σαν Έλληνα στην προεκλογική εκστρατεία. Λέγανε θα ψηφίσετε Έλληνα, και όμως ο κόσμος τελικά αυτό, αντί να αποβεί σε βάρος του, αποδείχθηκε ότι λειτουργήσε υπέρ του. Διότι παρά την ουσία δεν μπορέσαν να καλύψουν τη διαφορά, στις πρώτες εκλογές βγήκε με μια διαφορά μόλις 1%, με την τρομακτική νοθεία, είπανε ότι θα καταργήσουμε τις εκλογές και θα κάνουμε άλλες εκλογές και τις κάνανε, αλλά στις δεύτερες εκλογές αντί 1% η διαφορά ήταν 1 εκατομμύριο ψήφοι. Άρα λοιπόν η δικαιοσύνη είναι στα χέρια τους. Μια άλλη απόδειξη την περιγράφω σε αυτό το άρθρο που λέτε, ότι ο Χραντ Ντίνκ, αυτός ο αρχισυντάκτης, ο Αρμένιος αρχισυντάκτης που δολοφονήθηκε εν ψυχρό από ένα πιτσιρικά, ένα παιδί κυριολεκτικά, 16-17 ετών ήταν, πόσο ήταν, έμεινε στη φυλακή μερικά χρόνια και με μία απόφαση αποφυλακίστηκε σαν με την αιτιολογία της καλής συμπεριφοράς. Να φανταστείτε ότι αυτοί που βρισκόταν πίσω από αυτό το παιδί που δολοφόνησε τον Ντίνκ δεν έχουν αποκαλυφθεί μέχρι σήμερα. Το σκοτάδι δηλαδή παραμένει. Δεν υπάρχουν οι ηθικοί αυτούργοι που όπλησαν το χέρι αυτό του παιδιού για να εκτελέσει εν ψυχρό τον αρχισυντάκτη του Άγκος. Συνεπώς, όλο το σύστημα του καθεστώτος έχει απόλυτη μα απόλυτη ανάγκη τον έλεγχο της τουρκικής δικαιοσύνης, είτε για να εξουδετερώσει πολιτικούς αντιπάλους, είτε για να εφαρμόσει την πολιτική του και τη στρατηγική του. Εδώ υπήρξαν περιπτώσεις που πιάσαν αστυνομικοί ναρκωτικά και αντί να τους τιμήσουν, τους κλείσανε σε φυλακή. Διότι από πάνω τους, αυτοί οι οποίοι διευθύνουν τα κεντρικά, ας το πούμε, και δίνουν τις εντολές, είναι συνεργάτες των εμπόρων ναρκωτικών και των βαρώνων. Αυτά λοιπόν... Ναι, ολοκληρώστε. Αυτή λοιπόν είναι σε συντομία η εικόνα της δικαιοσύνης στην Τουρκία, αλλά η γενικότερη εικόνα της Τουρκίας μετά από την 20ετία αυτή η διοίκηση Ερντογάν και ιδίως της τελευταίας δεκαετίας έχει φτάσει σε ένα σημείο πλήρους αναξιοπιστίας και φυσικά αυτή η επίσκεψη που γίνεται εδώ έχει κατά τη γνώμη μου δύο όψεις. Τη μία όψη είναι αυτή που αφορά την Τουρκία και η άλλη όψη είναι αυτή που αφορά την Ελλάδα. Όσον αφορά την Ελλάδα, η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη να έχει την πόρτα ανοιχτή και την επικοινωνία σταθερή. Για τη δεδομένη χρονική στιγμή που γίνεται η επίσκεψη, με αυτό ήθελα έτσι να κλείσουμε και να μας πείτε την άποψή σας, επειδή γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τα θέματα περί Τουρκίας. Η κριτική που γίνεται στην κυβέρνηση και στην ελληνική διπλωματία είναι ότι δέχεται σε αυτή τη δεδομένη χρονική στιγμή που ο Ερντογάν με τη στάση που έχει πάρει υπέρ της Χαμάς, ας πούμε, και φαίνεται πλέον ότι έχει με την τρομοκρατία δεσμούς ισχυρούς και είναι πάνω σε μια αντιδυτική ρητορική και ένα τέτοιο πνεύμα, ενώ δεν γίνεται δεκτός πουθενά χωρίς αντιδράσεις, η ελληνική πλευρά, η κριτική που δέχεται είναι ότι δεν θα πρέπει να προχωρήσει. Ποια είναι η γνώμη σας? Κοιτάξτε, ναι, ο Ερντογάν είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει ελέγχει μία χώρα η οποία έχει γεωστρατηγική θέση στην πόρτα της φλεγόμενης Μέσης Ανατολής και δίπλα από τον πόλεμο της Ουκρανίας. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Αυτή λοιπόν η ιδιότητά του, συν το γεγονός
ότι σαν Νταΐς και Νταβατζής που είναι, γιατί πρόκειται περί απατεώνα, τον πιο εύστοχο χαρακτηρισμό που έχω διαβάσει όλα αυτά τα χρόνια για τον Ερντογάν είναι αυτός που του έδωσε ο πρώην αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης της Τουρκίας, ο Κεμάλ Κιλιτζάρογλου. Τον αποκάλεσε απατεώνα δικτάτορα. Σας διαβεβαιώνω ότι ο άνθρωπος είναι ένας απατεώνας δικτάτορας. Αυτός λοιπόν ο απατεώνας δικτάτορας κρατάει τα κλειδιά εκατομμυρίων προσφύγων στα παράλια της Μικράς Ασίας. Συνεπώς, κανένας δεν έχει την πολυτέλεια να τον διαβολοστείλει όπως θα επιθυμούσε. Απόδειξη ότι ο Σόλτς, ο Γερμανός καγκελάριος, τον δέχτηκε, μίλησε μαζί του, δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Αν δεν είχε αυτά τα δύο όπλα της γεωστρατηγικής... Και ανέχτηκε, και ανέχτηκε και το σόου που έκανε ο Ερντογάν εκεί μπροστά. Έλατε. Και αν φοβάται, αν πρέπει να φοβάται κανείς κάτι, αυτό είναι μήπως κάνει κανένα σόου και εδώ, γιατί ο άνθρωπος είναι άρρωστος, δεν είναι καλά. Είναι και απατεώνας δικτάτορας, είναι και άρρωστος. Άρα αυτό που πρέπει να φοβόμαστε είναι μην του έρθει να κάνει κανένα σοου και εδώ. Και πρέπει να είναι προετοιμασμένη η ελληνική πλευρά να μην ευνηδιαστεί. Να έχει έτοιμη την απάντηση όπως την είχε ο Δένδια στην ιστορική εκείνη συνέντευξη τύπου με τον Τσαβούσογλου το 2020, ήταν 21, ήταν στην Άγκυρα. Ναι, που έβαλε τα πράγματα στη θέση του. Λοιπόν, άρα δεν μπορούμε να μην μιλάμε με τον Ερντογάν, θα μιλάμε. Άλλωστε και αυτός, όπως βλέπετε, δεν μπορεί να μην μιλάει με την Ελλάδα. Δεν μας έλεγε Μητσοτάκης, Γιόκ και ένα σωρό βλακίες ότι δεν μιλάω και δεν κάνω και δεν ράνω. Και όμως σηκώνεται και έρχεται. Δεν έχει την πολυτέλεια. Μπορεί να λέει το στόμα του να είναι βόθρος, μπορεί να μην έχει καμία αξιοπιστία, κανένας δεν τον εμπιστεύεται, κανένας δεν τον ακούει, αλλά είναι υποχρεωμένος να του μιλάει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κατανοητό. Συνεπώς, με αυτή την πλευρά πρέπει να το δούμε. Τώρα ας πάμε στην πλευρά της Τουρκίας και να κλείσουμε. Η πλευρά της Τουρκίας, γιατί το κάνει αυτό ο Ερντογάν? Γιατί, διότι η κατάσταση στην οποία βρίσκεται είναι απελπιστική. Αφού προηγήθηκαν μερικά χρόνια Νταβατζιλίκη και Νταϊλίκη που έπεσε στη θάλασσα, αφού έκανε μερικές δίθεν γεωτρήσεις που δεν ήταν τίποτα άλλο παρά μια τρύπα στο νερό, αφού πήρε απέναντί του όλη τη διεθνή κοινότητα από τη Δύση και την Ανατολή, αφού αποξενώθηκε και αφού κατέστρεψε την οικονομία του με αυτά τα περιβόητα Erdoganomics, δηλαδή πληθωρισμός 70%, επιτόκια 9%. Αυτά είναι τα Erdoganomics, για να τα καταλάβετε με μία λέξη. Λοιπόν, αφού κατέστρεψε την οικονομία και μία τουρκική λίρα μέσα σε λίγα χρόνια έφτασε από 4 τουρκικές λίρες προς ένα δολάριο στις 30 και που είσαι ακόμα, είναι υποχρεωμένος, δεν έχει άλλη λύση από το να στραφεί στην επάρατη Δύση, διότι χρειάζεται επενδύσεις, διότι χρειάζεται τουριστικό εισόδημα, διότι χρειάζεται ηρεμία στο Αιγαίο, δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, γι' αυτό έρχεται. Εμείς θα πρέπει να τον υποδεχθούμε και να κερδίσουμε το χρόνο αυτό για να ενισχύσουμε την άμυνά μας. Γιατί ο Τούρκος μόλις αισθανθεί ότι στάθηκε τα στα πόδια του θα ξαναγυρίσει στο 2020, μην έχετε καμιά μα καμιά απολύτως αμφιβολία. Με αυτό το τελευταίο που είπατε ότι πρέπει να αξιοποιήσουμε το χρόνο αυτό που μας δίνεται σαν ευκαιρία τη ηρεμία, νομίζω ότι είναι το καλύτερο κλείσμα. Κύριε Κουμάκη, ήθελα να σε ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας και την συζήτηση που είχαμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.